οικογενειακή λατρεία. Εντάξει, Μαρία, να κάνουμε. Ας ξεκινήσουμε τώρα. Πάμε. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Ονομάζω Μαρία Χαμαλέ, το όνομά σας? Σούλα. Χαίρομαι πολύ. Θα ήθελα να σας δείξω μια εικόνα. Για να δω. Κοίτα, αυτός κλαίει. Τώρα γελάει γιατί το παιδάκι του έγινε καλά. Θα σας διαβάσω ένα εδάφιο. Αποκάλυψη 21:4 και θα εξαλείψει κάθε δάκρυ από τα μάτια τους. Και ο θάνατος δεν θα υπάρχει πια ούτε πέθος, ούτε καυγή, ούτε πόνος θα υπάρχουν πια. Τα παλιά έχουν παρέλθει. Είδατε πως λέει η Γραφή? Λέει ούτε θα πεθαίνουμε, ούτε θα αρρωσταίνουμε, ούτε θα βγάζουμε αίματα. Και ούτε δεν θα πάμε στο νοσοκομείο. Α, εσύ τώρα εδώ που είσαι στην πόρτα μου και μου διαβάζεις μέσα από την Αγία Γραφή, τι είσαι? Είμαι μια μάρτυρος του Ιεχωβά. Δεν μου είπε ο μπαμπάς μου και η μαμά μου, όμως εγώ είμαι από μόνη μου. Από μόνη σου? Καλά, τόσο μικρό παιδάκι και λες ότι είμαι από μόνη μου. Δεν έχω ακούσει άλλο παιδάκι. Υπήρχε τέτοιο παιδάκι? Ναι, υπάρχει ένα κι άλλο παιδάκι που άκουγε τη μαμά του και τη γιαγιά του. Ποιο παιδάκι ήταν αυτό? Ήταν ο Τιμόθεος. Διάβασε την Αγία Γραφή με τη μαμά του και τη γιαγιά του. Και όταν μεγάλωσε? Έγινε βοηθός του Απόστολου Παύλου. Καλά, ο Τιμόθεος έγινε βοηθός του Απόστολου Παύλου και λάτρευε το Θεό. Εσύ πώς το λατρεύεις το Θεό, τόσο μικρό παιδάκι? Τι κάνεις? Είμαι υπάκουη. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Μήπως, πώς το λατρεύεις το Θεό? Γιορτάζεις γιορτές? Όχι, δεν γιορτάζω ούτε Χριστούγεννα, ούτε Άγιο Βασίλη, ούτε τα καρναβάλια. Αυτά όμως δεν τα γιορτάζω, μόνο την Ανάμνηση. Α, και είσαι χαρούμενη? Ναι, είμαι χαρούμενη που πάω στη συνέλευση, που είναι μεγάλη γιορτή, και πηγαίνω στη συνάθρηση, που είναι μικρή γιορτή. Και είσαι χαρούμενη? Ναι, είμαι χαρούμενη. Και ποιος σου είπε να πηγαίνεις στη συνάθρηση και στη συνέλευση? Η Αγία Γραφή. Πού το λέει η Αγία Γραφή? Εδώ μέσα? Ναι. Πού είναι αυτό που μου διαβάζεις? Ισαΐα 48:17. Εγώ είμαι ο Χωβά, εκείνος που σε διδάσκει για την ωφέλειά σου, εκείνος που σε κάνει να βαδίζεις στην οδό που πρέπει να περπατάς. Α, και δηλαδή τώρα εσένα ο Ιεχωβά τι σε διδάσκει? Να είσαι τι να είσαι? Να είμαι υπάκουη. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Ο Αδάμ και η Εύα δεν τους είπε να φάνε από το δέντρο γιατί θα πεθάνουν. Και αυτοί δεν άκουσαν, έκαναν την επιλογή τους. Έγινε παππούς και γεια. Έκανα όμως την επιλογή τους και εγώ έκανα την επιλογή μου. Δεν θέλω να σας την πω ποια είναι. Να μου την πεις, ποια είναι η επιλογή σου? Είναι ότι το λατρεύω τον Ιεχωβά, μανούλα μου. Μπράβο που το λατρεύεις τον Ιεχωβά, αλλά τώρα είσαι μικρή και τα λες αυτά. Όταν μεγαλώσεις τι θα κάνεις? Θα βαπτιστώ όπως ο Ιησούς. Να, έτσι. Μπράβο, μπράβο σου αν το κάνεις. Και τώρα που είσαι στην πόρτα μου, μήπως θα μου δώσεις κάτι? Ναι, ένα βιβλίο το ότι διδάσκει πράγματι ο Ιεχωβά για την Αγία Γραφή. Θα ήθελα μια φορά να συναντήσω και να πιούμε ένα καφεδάκι. Ωραία, σε ευχαριστώ. Μπράβο Μαριά, έκανες πολύ ωραία την παρουσίαση. Τώρα είμαστε έτοιμοι το βράδυ να την πούμε στον μπαμπά στην οικογενειακή λατρεία. Τώρα πάω να παίξω.